Ζήσαμε χθες τη συζήτηση στη Βουλή και αυτή τη στιγμή ένταση, εν πάση περιπτώσει, που είχαμε αφορμή τις δηλώσεις του κυρίου Πέτσα. Οι δηλώσεις αυτές ήταν εύστοχες, κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε, δεν τις έχω ακούσει. Τις έχω να μεταφερθεί. Εύστοχες δεν μπορείς να τις πεις. Ίσως εν τη ρήμη του λόγου να είπε κάτι το οποίο δεν το εννοούσε. Είναι άστοχες, λοιπόν. Δεν θεωρώ ότι αυξημένες περιπολίες αυξάνουν την πιθανότητα ατυχήματος. Πρέπει να περάσουμε από τα ανοιχτά σύνορα στα ασφαλή σύνορα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρουσίασε ένα πλήρες πλαίσιο για το πώς θα κινούμαστε από εδώ και πέρα. Άρα γιατί ο Πρωθυπουργός μίλησε για διαστρέβλωση από την πλευρά του κ. Τσίπρα? Δεν ξέρω, σας λέω ποια είναι η... Δεν έχω ακούσει τις δηλώσεις. Αν είναι όπως σας άκουσα να τις λέτε. Όχι, δεν θεωρώ. Κοιτάξτε, επειδή έχω περάσει από το πόστο του κυβερνητικού εκπροσώπου. Μα τώρα το ξέρω, γι' αυτό σας ρωτάω. Το έθεσε χθες ο κύριος Τσίπρας. Λέει, αν ισχύουν αυτές οι δηλώσεις, ή θα πρέπει να απομακρυνθεί ο κύριος Πέτσας ή να τις πάρετε πίσω. Όχι. Δεν υπάρχει θέμα με τον κύριο Πέτσα. Επειδή έχω περάσει από το πόστο, είναι τρομερό το τι περνάει ένας κυβερνητικός εκπρόσωπος. Κάθε λέξη του διηλίζεται και ερμηνεύεται κατά το δοκούν. Εσείς ως κυβερνητικός εκπρόσωπος δεν θα κάνατε μια τέτοια δήλωση όταν ήσασταν σε αυτή τη θέση? Θεωρώ ότι δεν εννοούσε αυτό το οποίο ακούγεται. Δεν θεωρώ ότι η αύξηση των περιπολιών αυξάνει την πιθανότητα... Πάμε στον κύριο Αποστόλου. Άρα υπάρχει θέμα Πέτσα. Τι θέμα από υπάρχει, την ώρα που ο Πρωθυπουργός χρησιμοποιεί τις δηλώσεις Πέτσα και χαρακτηρίζει τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης από του βήματος της Βουλής ψεύτη και ψεύτη και ψεύτη, άρα λοιπόν υπάρχει θέμα.